Αποτελεσματική φρούρηση των ελληνοαλβανικών συνόρων με όλα τα μέσα, φυσικά και υλικά που διαθέτουν οι ένοπλες δυνάμεις. Στα πλαίσια αυτά, όπως δήλωσε σήμερα ο κύριος Αρσένης, θα υπάρξει μια αναδιάταξη των μονάδων στο ιστορικό της χώρας με στόχο να μεταφερθούν στρατιώτες από την Αθήνα, κυρίως και τη Θεσσαλονίκη, προς την ελληνοαλβανική μεθόριο, ενώ ήδη υπάρχει αυξημένη ναυτική παρουσία στο Βόρειο Ιόνιο για τον έλεγχο των θαλασσίων οδών. Όμως, η αυστηρή και αποτελεσματική φρούρηση των ελληνοαλβανικών συνόρων συμπαραστήρει και το θέμα της στρατιωτικής θητείας. Όπως ανακοίνωσε σήμερα ο κύριος Αρσένης, όσοι παρουσιάζονται στο στρατό θα υπηρετούν τουλάχιστον 6 μήνες υποχρεωτικά σε μονάδες της πρώτης γραμμής και των συνόρων και στη συνέχεια θα μπορούν να ζητήσουν τη μετάθεσή τους στο εσωτερικό. Αν κάποιος θέλει να εξαιρεθεί αυτού του μέτρου, πρέπει να υποβάλει αίτηση σε ειδική επιτροπή και αυτή θα εξετάζεται και στη συνέχεια η απόφαση της θα δίνεται στη δημοσιότητα. Όσοι παρουσιάστηκαν επίσης τον τελευταίο χρόνο και δεν έχουν υπηρετήσει σε μονάδα της μεθορίου, θα κληθούν κατά τη διάρκεια της θητείας τους να παρουσιαστούν και να υπηρετήσουν τουλάχιστον ένα χρονικό διάστημα σε μονάδα της πρώτης γραμμής. Και ακόμη ο κύριος Αρσένης προανήγγειλε ότι τις επόμενες εβδομάδες πρόκειται να υπογράψει υπουργική απόφαση με την οποία καταργείται το ισχύον τριζωνικό σύστημα και οι στρατιώτες οι οποίοι θα κληθούν να υπηρετήσουν στο εξής θα υπηρετούν για το μεν στρατό ξηράς 17 μήνες, για την πολεμική αεροπορία 19 και το πολεμικό ναυτικό 21. Ας δούμε όμως το βίντεο με τις σημερινές δηλώσεις του Υπουργού Εθνικής Αμήνης. Είναι υποχρέωση του κράτους και πιο συγκεκριμένα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας να φρουρήσει τα σύνορά του. Όπως ξέρετε, έχει σημαντικά βελτιωθεί η φρούρηση των συνόρων, η οποία συνεχώς βελτιώνεται. Αλλά θα ήθελα να τονίσω την αποσύνδεση αυτής της δραστηριότητας που βελτιώνεται με την εξέλιξη των ελληνοαλβανικών σχέσεων. Αναφερόμενο στα μέτρα επάνδρωσης των μονάδων στην ελληνοαλβανική μεθόριο, ο Υπουργός τόνισε πως όλοι θα υπηρετούν τουλάχιστον 6 μήνες στα σύνορα, ενώ όσοι παρουσιάστηκαν τον τελευταίο χρόνο και δεν έχουν υπηρετήσει σε μονάδες της πρώτης γραμμής θα μετατεθούν εκεί οπωσδήποτε για ένα χρονικό διάστημα. Όλοι πριν τελειώσουν την στρατιωτική τους θητεία θα περάσουν από το δεύτερο κύκλο εκπαίδευσης. Ήταν και ανοιχτό μυστικό ότι γινόταν και σε αυτό τον χώρο το παραδοσιακό ρουσφέτι. Το ρουσφέτι αυτό το έχω κόψει με το μαχαίρι, δεν γίνονται εξαιρέσεις.